Έχετε σταματήσει ποτέ να σκεφτείτε τι συνέβη στον Ιησού τις 3 ημέρες μεταξύ του θανάτου του και της Ανάστασής του? Οι περισσότεροι γνωρίζουν για τη Σταύρωση, πολλοί συγκινούνται από την Ανάσταση. Τι γίνεται όμως με το διάστημα μεταξύ αυτών των 2 γεγονότων? Αυτή η μυστηριώδης περίοδος της σιωπής και της φαινομενικής απουσίας κρατά μία από τις πιο βαθιές και λιγότερο συζητημένες αποκαλύψεις σε όλη τη βιβλική ιστορία. Τι έκανε ο Ιησούς όταν το σώμα του ήταν στον τάφο? Πού ήταν η ψυχή του? Τι σημαίνει η έκφραση «κατέβηκε στους νεκρούς»? Αυτή η ερώτηση, αν και παλιά, συνεχίζει να αντυχεί στις περίεργες καρδιές όσων θέλουν να καταλάβουν περισσότερα για το θείο σχέδιο. Άλλωστε, αν πιστεύουμε ότι ο Ιησούς νίκησε τον θάνατο, τι ακριβώς συνέβη πριν φανερωθεί αυτή η νίκη σε ένδοξη μορφή? Κατέβηκε πραγματικά σε ένα μέρος που λέγεται Άδης. Τι λέει η βίβλος για αυτό? Και ακόμη, τι πίστευαν οι πρώτοι χριστιανοί? Τι εννοούσαν τα αρχαία δόγματα όπως το σύμβολο των Αποστόλων όταν έλεγαν ότι κατέβηκε στον Άδη? Αυτό που ανακαλύπτεται τώρα μπορεί να σας εκπλήξει. Υπάρχει ένας κόσμος κρυμμένου νοήματος σε αυτές τις λέξεις. Δεν μιλάμε για μια ασήμαντη θεολογική λεπτομέρεια, αλλά για κάτι που μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που βλέπετε το έργο του Ιησού. Γιατί η κατανόηση του τι συνέβη σε αυτές τις 3 μέρες είναι σαν να βλέπεις ένα ξεχασμένο μέρος ενός μεγάλου πνευματικού παζλ. Είναι η κατάδυση στο μυστήριο της λύτρωσης που ξεπερνά το ορατό. Ο Ιησούς δεν πέθανε απλώς για εμάς. Πήγε στα όρια της ανθρώπινης ύπαρξης για να μας φτάσει. Έχετε νιώσει ποτέ στο σκοτάδι, χωρίς να ξέρετε αν ο Θεός ενεργούσε? Είχατε ποτέ την αίσθηση ότι όλα ήταν σιωπηλά, σαν να μην συνέβαινε τίποτα? Ίσως αυτό το μέρος της ιστορίας του Ιησού μιλάει απευθείας σε εσάς, γιατί ενώ ο κόσμος νόμιζε ότι όλα είχαν τελειώσει, ο Ιησούς εκτελούσε την πιο σιωπηλή και ταυτόχρονα την πιο ισχυρή αποστολή όλων. Μείνε μαζί μου μέχρι το τέλος και θα καταλάβεις γιατί αυτή η φαινομενική σιωπή έφερε ένα πνευματικό βουητό που θα αντιχούσε σε όλη την αιωνιότητα. Πολλοί άνθρωποι περνούν από αυτό το μέρος του σύμβολου της πίστεως των Αποστόλων και δεν συνειδητοποιούν καν το βάρος πίσω από τη δήλωση «κατέβηκε στην έπαυλη των νεκρών». Τι ακριβώς σημαίνει όμως αυτό? Τι αρχοντικό είναι αυτό? Θα μπορούσε να είναι κόλαση, τόπος ταλαιπωρίας, ή θα ήταν κάτι τελείως διαφορετικό από αυτό που φανταζόμασταν. Και περισσότερα, γιατί χρειαζόταν να πάει εκεί? Ήταν απλώς συμβολικό? Ή μήπως υπάρχει ένα πραγματικό βαθύ πνευματικό κίνητρο πίσω από αυτή την ενέργεια? Αυτά τα ερωτήματα ανοίγουν το δρόμο για ένα ταξίδι που λίγοι τολμούν να εξερευνήσουν. Ένα ταξίδι στο κέντρο της χριστιανικής πίστης, όπου ο ουρανός και η άβυσσος συναντιούνται και όπου το φως του Χριστού εισβάλλει ακόμη και στις πιο σκοτεινές γωνιές της ύπαρξης. Καθώς προχωράμε σε αυτήν την ιστορία, θα συνειδητοποιήσετε ότι τίποτα δεν έκανε ο Ιησούς ήταν τυχαίο. Κάθε βήμα, κάθε σιωπή, κάθε χειρονομία, όλα ήταν μέρος ενός πολύ μεγαλύτερου σχεδίου. Και είναι ακριβώς αυτό το σχέδιο που καλύπτεται από μυστήριο και αποκάλυψη, που αρχίζουμε να αποκαλύπτουμε τώρα, και είναι ακριβώς αυτό το σχέδιο, τυλιγμένο σε μυστήριο και αποκάλυψη, που αρχίζουμε να αποκαλύπτουμε τώρα, γιατί η σιωπή του Θεού δεν είναι ποτέ άδεια. Στα παρασκήνια της φαινομενικής απουσίας του συνέβαινε κάτι εξαιρετικό. Ο Ιησούς, ο Υιός του Θεού, εκτελούσε μία αποστολή τόσο βαθιά που ξέφυγε από τα ανθρώπινα μάτια. Καθώς η πέτρα σφράγισε τον τάφο, καθώς ο κόσμος θρηνούσε και οι μαθητές κρύβονταν, αυτός κατέβηκε, όχι με ήττα, αλλά με εξουσία, όχι ως νικημένος, αλλά ως κάποιος που επρόκειτο να σώσει, να ελευθερώσει, να αποκαταστήσει. Και όταν μιλάμε για αυτό, δεν μπορούμε παρά να σκεφτόμαστε τη δική μας ζωή. Πόσο συχνά νιώθουμε ότι βρισκόμαστε στο δικό μας τριήμερο, στιγμές αναμονής, πόνου, σιωπής. Στιγμές που φαίνεται ότι ο Θεός είναι μακριά, όταν στην πραγματικότητα μπορεί να είναι πιο κοντά από ποτέ, ενεργώντας εκεί που δεν μπορούμε να δούμε. Έχετε περάσει ποτέ από αυτό? Έχετε ζήσει ποτέ μια περίοδο που όλα φαίνονταν χαμένα, αλλά μετά συνειδητοποιήσατε ότι εκεί ο Θεός έχτιζε κάτι ισχυρό? Εάν αυτό το θέμα έχει νόημα για εσάς, αφήστε εδώ στα σχόλια αυτό που σας έχει αγγίξει περισσότερο μέχρι τώρα. Θα μπορούσε να είναι μια αμφιβολία, μια ανάμνηση, μια προσωπική εμπειρία ή απλώς μια λέξη πίστης. Η συμμετοχή σας εδώ είναι που κάνει αυτό το κανάλι να μεγαλώνει και να προσεγγίζει περισσότερους ανθρώπους με αυτό το είδος περιεχομένου που μεταμορφώνει, αγγίζει και ανοίγει χώρο για τα ιερά μέσα στη ρουτίνα μας. Όταν σχολιάζετε, κάνετε like στο βίντεο ή εγγράφεστε στο κανάλι, δεν υποστηρίζετε απλώς περιεχόμενο.
Είστε μέρος μιας κοινότητας που θέλει να καταλάβει βαθύτερα ποιος είναι ο Ιησούς, τι έκανε και τι συνεχίζει να κάνει. Και ειλικρινά, αυτό είναι που κρατά ζωντανό αυτό το μήνυμα. Άνθρωποι σαν εσάς που περπατούν μαζί, που θέλουν να μάθουν, να προβληματιστούν, να μοιραστούν. Έτσι, αν δεν έχετε εγγραφεί ακόμα, εκμεταλλευτείτε αυτή τη στιγμή και ελάτε μαζί μας σε αυτό το ταξίδι. Και αν μπορείτε, αφήστε ένα like, γιατί αυτή η μικρή χειρονομία βοηθάει πολύ στην προώθηση αυτού του μηνύματος. Τώρα πάρτε μια βαθιά ανάσα, γιατί αυτό που ακολουθεί μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που κατανοείτε τη νίκη του Ιησού επί του θανάτου. Τώρα θέλω να εμβαθύνω σε αυτό το θέμα, γιατί όταν λέμε ότι ο Ιησούς κατέβηκε στους νεκρούς, δεν μιλάμε για ποιητική ή συμβολική λεπτομέρεια. Αναφερόμαστε σε μια πραγματική κίνηση με βαθύ πνευματικό νόημα, που αμφισβητεί τον τρόπο κατανόησης της ζωής, του θανάτου και των ενδιάμεσων. Και για να αρχίσουμε να το καταλαβαίνουμε αυτό ξεκάθαρα, πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτή η έκφραση «αρχοντικό των νεκρών» δεν έχει καμία σχέση, απαραίτητα, με την κόλαση, με την έννοια που πολλοί φαντάζονται, έναν τόπο αιώνιας φωτιάς και καταδίκης. Στην πραγματικότητα, στην νοοτροπία των Εβραίων την εποχή του Ιησού και ακόμη και πριν, από την εποχή της Παλαιάς Διαθήκης, ο κοινός προορισμός όλων των νεκρών ήταν ένα μέρος που ονομαζόταν Σέολ, στα εβραϊκά ή Άδης, στα ελληνικά. Ήταν το σπίτι των νεκρών, ένας τόπος σιωπής σκιάς όπου περίμεναν τα πνεύματα. Δεν ήταν ακριβώς μέρος τιμωρίας, αλλά δεν ήταν και παράδεισος. Ήταν ένα είδος ενδιάμεσου χώρου, μια αόρατη πραγματικότητα, ένα είδος πνευματικού παρασκηνίου, όπου ο δίκαιος και ο άδικος χώριζαν, αλλά όλοι περίμεναν κάτι. Φανταστείτε αυτό ως ένα μεγάλο πεδίο χωρισμένο σε διακριτές περιοχές. Από τη μια πλευρά ήταν οι πονηροί, μακριά από την παρουσία του Θεού. Από την άλλη, οι δίκαιοι που πέθαναν πριν από την έλευση του Χριστού, άνδρες και γυναίκες όπως ο Αβραάμ, ο Μωυσής, ο Δαβίδ, η Άννα, ο Ιερεμίας, άνθρωποι που έζησαν με πίστη, αλλά δεν είχαν λάβει ακόμη την πλήρη υπόσχεση της σωτηρίας των Ιησού. Ήταν ήσυχοι, ναι, αλλά σε αναμονή. Το έργο δεν είχε ακόμη τελειώσει. Γι' αυτό, όταν ο Ιησούς πεθαίνει στο Σταυρό, το πνεύμα του δεν αναπαύεται, παραμένει στην αποστολή. Πηγαίνει σε εκείνο το βαθύ μυστηριώδες μέρος, ξεχασμένο από πολλούς, και εκεί εκδηλώνεται ως η ίδια η νίκη της ζωής επί του θανάτου. Αυτή είναι μια από τις πιο εντυπωσιακές κρυμμένες αλήθειες του Ευαγγελίου, γιατί ενώ τα ανθρώπινα μάτια έβλεπαν μόνο τον κλειστό τάφο, η πνευματική πραγματικότητα κλονιζόταν. Ο Ιησούς δεν ήταν αδρανής, κατέβαινε, με εξουσία, με σκοπό. Αυτή η καθοδική κίνηση δεν ήταν πτώση, ήταν επίτευγμα. Ο Ιησούς δεν νικήθηκε και δεν απεστάλλει. Πήγε γιατί το ήθελε, γιατί ήταν μέρος του σχεδίου, διότι η αποστολή του περιελάμβανε να φτάσει ακόμη και αυτούς που βρίσκονταν σε εκείνο το μέρος αναμονής. Και αυτό αλλάζει τα πάντα, γιατί μας δείχνει ότι δεν υπάρχει σκοτάδι όπου δεν μπορεί να μπει το φως του. Δεν υπάρχει άβυσσος που δεν μπορεί να διασχίσει. Αυτή δεν είναι απλώς μια παλιά ιστορία. Είναι μια αποκάλυψη για το ποιος είναι ο Ιησούς και πόσο μακριά είναι διατεθειμένος να πάει για αγάπη. Στο Ευαγγέλιο του Λουκά, ο Ιησούς αφηγείται την ιστορία του Λαζάρου και του πλούσιου, όπου ο Λάζαρος πηγαίνει στην αγκάλη του Αβραάμ, μια άμεση αναφορά σε εκείνο το μέρος ανάπαυσης των δικαίων. Αυτό έδειχνε ήδη ότι υπήρχε σαφής διάκριση μεταξύ εκείνων που βασάνιζαν και εκείνων που βρίσκονταν σε ειρήνη, ακόμη και μέσα στην αόρατη πραγματικότητα των νεκρών. Και αυτό δείχνει επίσης ότι η κατανόηση εκείνης της εποχής ήταν πολύ πιο πλούσια από ό,τι αντιλαμβανόμαστε συχνά σήμερα. Υπήρχαν στρώματα, υπήρχε μια πνευματική δομή και ο Ιησούς μπήκε σε αυτό το σύστημα, όχι για να είναι ένας από τους νεκρούς, αλλά για να σπάσει αυτόν τον κύκλο, να ελευθερωθεί, να μεταμορφωθεί. Αυτή η ιδέα μπορεί να φαίνεται μακρινή, αλλά αγγίζει κάτι πολύ συγκεκριμένο, το δικό μας πνευματικό ταξίδι. Πόσες φορές νιώθουμε σε εκείνο το μέρος της αναμονής, σαν να πρόκειται να συμβεί κάτι, αλλά δεν έχει συμβεί ακόμα. Πόσο συχνά νιώθουμε ότι βρισκόμαστε σε ένα είδος συναισθηματικού Σεόλ, όπου όλα είναι σιωπηλά και ακίνητα. Περιμένουν κάτι μεγαλύτερο που δεν έχει ακόμη εκδηλωθεί. Και αν βιώνετε κάτι τέτοιο, ίσως αυτό το μέρος της ιστορίας του Ιησού μιλάει απευθείας σε εσάς, γιατί μπήκε σε εκείνη τη σιωπή, σε εκείνο το σκοτεινό, εκείνο το αόρατο μέρος και έφερε τη λύτρωση. Έφερε ζωή. Έφερα μια απάντηση.
Όταν βλέπουμε την έκφραση «κατέβηκε στους νεκρούς», πάβει να είναι απλώς μια παλιά φράση και γίνεται μια ισχυρή υπενθύμηση. Ο Θεός δεν περιορίζεται σε αυτό που είναι ορατό. Δουλεύει στα παρασκήνια, μπαίνει στα μέρη που δεν μπορεί να μπει κανένας άλλος, πηγαίνει στα βάθη της ανθρώπινης ύπαρξης και αυτό για μένα είναι μια από τις βαθύτερες πτυχές της αγάπης του Χριστού. Δεν σώζει μόνο με ωραία λόγια ή χειρονομίες από απόσταση. Μπαίνει εκεί που είναι το χάος. Πατά εκεί που βασιλεύει η σιωπή. Μιλάει εκεί που κανείς άλλος δεν μπορεί να ακούσει. Και ακόμη και όσοι έζησαν πριν από αυτόν, που δεν άκουσαν ποτέ το όνομά του όσο ήταν ζωντανοί, δεν ξεχνιούνται. Πήγε κοντά τους. Διακήρυξε την αλήθεια. Έδειχνε ποιος ήταν. Τους έδωσε την ευκαιρία να δουν, να πιστέψουν, να επιλέξουν. Αυτό μας δείχνει έναν Χριστό που δεν περιμένει τους ανθρώπους να έρθουν κοντά του, αλλά που πηγαίνει εκεί που είναι, ακόμα και στα άκρα του θανάτου, συμπεριλαμβανομένων των ξεχασμένων γωνιών της ανθρώπινης ψυχής. Μας διδάσκει κάτι για την παρουσία, την προσέγγιση, για το πώς μπορεί να ξεκινήσει η μεταμόρφωση στα πιο απίθανα μέρη. Υπάρχει ένα πνευματικό βάρος και μια σχεδόν απερίγραπτη ομορφιά σε αυτή την κίνηση, γιατί μας δείχνει ότι ακόμα και στο θάνατο, ακόμα και στη σιωπή, υπάρχει ένας σκοπός που συμβαίνει. Και το πιο εντυπωσιακό, υπάρχει ένας σωτήρας που δεν σταματά στα σύνορα που βλέπουμε. Αυτό που ήταν όριο για όλους για αυτόν ήταν μια αφετηρία. Σχολιάστε εκεί. Αυτό είναι λογικό για μένα. Τώρα θέλω να μπω ακόμα πιο βαθιά σε αυτό το θέμα. Γιατί όταν μιλάμε για τον Ιησού που κατεβαίνει στην έπαυλη των νεκρών, δεν έχουμε να κάνουμε απλώς με μια συμβολική εικόνα ή μια ποιητική μεταφορά. Βρισκόμαστε αντιμέτωποι με μια αλήθεια που εκτείνεται σε αιώνες, που υποστηρίζεται όχι μόνο από ερμηνείες, αλλά από ιστορικά και πνευματικά αρχεία που έχουν σημαδέψει βαθιά τη χριστιανική πίστη από τα πρώτα της χρόνια. Υπάρχει μια σταθερή κειμενική και θεολογική βάση για αυτήν την πεποίθηση. Δεν εμφανίστηκε ως μεταγενέστερη εφεύρεση, αλλά αγκαλιάστηκε σταθερά από τους πρώτους οπαδούς του Ιησού, εκείνους που έκαναν τα πρώτα βήματα για την οικοδόμηση μιας πίστης που διήρκεσε γενναίες. Ένα από τα παλαιότερα και πιο σεβαστά έγγραφα στη χριστιανική παράδοση, το σύμβολο της πίστεως των Αποστόλων, αναφέρει ξεκάθαρα «κατέβηκε στην έπαυλη των νεκρών». Αυτή η μικρή φράση φέρει ένα σύμπαν νοήματος. Δεν συμπεριλήφθηκε τυχαία. Αντιπροσωπεύει την πρωτόγονη κατανόηση ότι η αποστολή του Ιησού δεν τελείωσε στον Σταυρό. Ο σταυρωμένος Χριστός όχι μόνο αντιμετώπισε σωματικό πόνο και ορατή εγκατάλειψη, αντιμετώπισε επίσης το αόρατο παρασκήνιο της ύπαρξης, όπου το πνευματικό δράμα της ανθρωπότητας βρισκόταν σε εκκρεμότητα και αυτή η κάθοδος θεωρήθηκε από νωρίς ως ουσιαστικό στάδιο λύτρωσης. Όταν στραφούμε στις γραφές, αυτή η αντίληψη γίνεται ακόμα πιο ισχυρή. Η επιστολή του Έσι Πέτρου 3:18-20 είναι ένα από τα πιο άμεσο αποσπάσματα για το θέμα. Εκεί διαβάζουμε ότι «Ο Χριστός πέθανε μια φορά για τις αμαρτίες, ο δίκαιος για τους άδικους, για να μας φέρει στον Θεό. Θανατωθεί κατά σάρκα, αλλά ζωοποιήθηκε από το πνεύμα, στο οποίο επίσης πήγε και κήρυξε στα πνεύματα στη φυλακή». Αυτή η περιγραφή είναι ισχυρή, μας υποδεικνύει μια ξεκάθαρη κίνηση. Ο Ιησούς, μετά το θάνατό του, πηγαίνει στα πνεύματα στη φυλακή, μια αναφορά σε εκείνους που ήταν στο Σεόλ, περιμένοντας κάτι που επιτέλους έφτασε. Το ρήμα «κήρυξε», που χρησιμοποιείται εδώ στην αρχική ελληνική, δεν αναφέρεται ακριβώς στο ευαγγελικό κήρυγμα όπως το ξέρουμε, αλλά μάλλον στη διακήρυξη μιας αλήθειας. Η αλήθεια ότι η νίκη είχε ολοκληρωθεί, ότι είχε έρθει ο Μεσσίας. Αυτή είναι μια αποκάλυψη που αλλάζει την νοοτροπία μας, γιατί μας δείχνει έναν Χριστό που ενεργεί και στα αόρατα, ένας σωτήρας που διακηρύσει τη νίκη του όχι μόνο στους ζωντανούς, αλλά και στους νεκρούς. Ένας λυτρωτής που πετυχαίνει αυτό που φαινόταν ανέφικτο. Και αυτό συνδέεται με ένα άλλο θεμελιώδες κείμενο, Εφεσίους 4:9. Εκεί ο Παύλος γράφει «Τώρα τι σημαίνει ανέβηκε, αν όχι ότι κατέβηκε και στις χαμηλότερες περιοχές της γης». Αυτή η κάθοδος ερμηνεύεται από πολλούς μελετητές και θεολόγους ανά τους αιώνες ως σαφής αναφορά στην ίδια έπαυλη των νεκρών. Αυτά τα χωρία που προσθέθηκαν στην παράδοση που διατήρησαν οι πρώτοι χριστιανοί αποτελούν μια βάση που δεν μπορεί να αγνοηθεί. Αποκαλύπτουν μια διάσταση του σχεδίου σωτηρίας που υπερβαίνει αυτό που μπορούν να δουν τα μάτια μας. Μια διάσταση που μας καλεί να αναλογιστούμε τα στρώματα της πνευματικής πραγματικότητας. Γιατί αν ο Ιησούς πήγε πραγματικά στα πιο βαθιά μέρη,
τότε αυτό μας λέει κάτι κρίσιμο. Δεν υπάρχει μέρος όπου η εξουσία του δεν μπορεί να εκδηλωθεί. Ούτε στον θάνατο, ούτε να πονάω, ούτε στη σιωπή. Αυτό είναι ένα σημείο που, αν σταματήσουμε να το σκεφτούμε ήρεμα, έχει άμεσο αντίκτυπο στο σημερινό μας ταξίδι. Γιατί συχνά αντιμετωπίζουμε εσωτερικές μάχες, υπαρξιακά διλήμματα, δύσκολες αποφάσεις και νιώθουμε κολλημένοι, σαν να βρισκόμαστε σε ουδέτερο έδαφος, περιμένοντας κάτι να αλλάξει, αλλά χωρίς σαφήνεια του τι συμβαίνει. Η ιστορία της καθόδου του Ιησού μας δείχνει ότι ακριβώς σε αυτούς τους χώρους μπορεί να ξεκινήσει η μεταμόρφωση. Ότι αυτό που φαίνεται σαν παύση θα μπορούσε να είναι η ακριβή στιγμή κατά την οποία ο Θεός διακηρύσει μια νέα πραγματικότητα, ακόμα και αν δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει ακόμα. Και περισσότερο από αυτό, αυτή η αφήγηση αποκαλύπτει τον τύπο του βασιλιά Ιησού, ένας βασιλιάς που κατεβαίνει. Αυτό πηγαίνει στα βάθη, ποιος εργάζεται στα παρασκήνια, που δεν αρκείται να βασιλεύει από μακριά, συμμετέχει, μπλέκει, πάει να συναντηθεί, αγγίζει το ανέγκυχτο. Και όταν το καταλάβουμε αυτό, ο τρόπος που βλέπουμε τη χριστιανική πίστη μεταμορφώνεται. Πάβει να είναι απλώς ένα σύνολο όμορφων ιδεών και γίνεται μια ζωντανή ιστορία που διασχίζει τα πάντα, χρόνο, πόνο, θάνατο, αμφιβολία. Είναι μια ιστορία που αποκαλύπτει την καρδιά του Θεού, όχι μόνο ένδοξη και εξυψωμένη, αλλά και κοντινή, προσιτή, παρούσα. Και αυτή η παρουσία στα πιο σκοτεινά σημεία της ανθρώπινης πραγματικότητας μας βοηθά να αντιμετωπίσουμε τις δικές μας σκιές με περισσότερο θάρρος. Γιατί αν ο Ιησούς ήταν στον Άδη, αν πάτησε στην έπαυλη των νεκρών, τότε δεν υπάρχει συναισθηματική, πνευματική ή υπαρξιακή άβυσσος που να είναι πέρα από τις δυνατότητές του. Γνωρίζει τους λαβυρίνθους της ψυχής. Ξέρει πώς είναι να είσαι στον πάτο. Και πήγε εκεί, όχι τυχαία, αλλά σε μια αποστολή. Αυτό έχει τεράστια αξία, γιατί λέει ευθέως ότι ο πόνος μας δεν αγνοείται, ότι το σκοτάδι μας δεν είναι τέλος, αλλά τόπος διέλευσης. Ένα σημείο στο ταξίδι, στο οποίο βρίσκεται επίσης. Η ομορφιά αυτού έγκυται ακριβώς στην αντίθεση. Σε μια εποχή που όλοι νόμιζαν ότι όλα είχαν χαθεί, ο Ιησούς κήρυτε την νίκη. Ακριβώς τη στιγμή που φαινόταν ότι δεν υπήρχε τίποτα άλλο να γίνει, ο παράδεισος εισέβαλε στον κάτω κόσμο. Ο Σταυρός φαινόταν, η Ανάσταση ένδοξη. Όμως η κάθοδος στην έπαυλη των νεκρών ήταν ο συνδετικός κρίκος ανάμεσα σε αυτές τις δύο πραγματικότητες. Ένας σιωπηλός, σχεδόν κρυφός, αλλά ουσιαστικός σύνδεσμος. Γιατί η πλήρης νίκη έχει νόημα μόνο όταν ξέρουμε ότι κέρδισε τα πάντα, συμπεριλαμβανομένου ό,τι ήταν αόρατο στο μάτι. Γράψε εκεί. «Κι εγώ είμαι σε αυτό το ταξίδι. Τώρα θέλω να πάω ακόμη βαθύτερα σε αυτό το θέμα». Γιατί η κατανόηση του τι παρακίνησε τον Ιησού να κατέβει στην έπαυλη των νεκρών δεν είναι απλώς μια άσκηση θεολογικής περιέργειας. Αγγίζει την καρδιά μιας κρυμμένης αλήθειας που αποκαλύπτει το πραγματικό εύρος της λύτρωσης. Οι περισσότεροι από εμάς έχουμε διδαχθεί ότι ο Ιησούς πέθανε στο Σταυρό για τις αμαρτίες μας. Και αυτό είναι απολύτως αλήθεια. Αλλά υπάρχει ένα βαθύτερο στρώμα, μια επέκταση αυτής της αποστολής που συχνά περνά απαρατήρητη. Ο Ιησούς δεν πέθανε απλώς. Πήγε εκεί που κανείς άλλος δεν μπορούσε να πάει. Όχι απλώς για να νικήσουμε τον θάνατο, αλλά για να φτάσουμε σε αυτούς που περίμεναν. Έφερε τη σωτηρία στη σιωπή. Φανταστείτε για μια στιγμή. Ψυχές που έζησαν με πίστη, που περίμεναν για αιώνες την εκπλήρωση μιας υπόσχεσης. Άνδρες και γυναίκες που, ακόμη και χωρίς να δουν τον Ιησού να ενσαρκώνεται, πίστεψαν ότι μία μέρα θα ερχόταν ο λυτρωτής. Δεν είχαν το όνομα, δεν είχαν το πρόσωπο, δεν είχαν το χρόνο, αλλά είχαν πίστη και αυτή η πίστη τους στήριξε καθώς περίμεναν. Περίμεναν κάτι που δεν ήξεραν πώς θα ήταν. Περίμεναν στο σκοτάδι, περίμεναν στο Σεόλ. Η αποστολή του Ιησού ξεπέρασε το ορατό. Ήταν πέρα από τον χρόνο. Όταν κατεβαίνει στην έπαυλη των νεκρών, δεν καταλαμβάνει απλώς πνευματικό χώρο. Τελειώνει κύκλους. Ολοκληρώνεται μια υπόσχεση που δόθηκε σε ολόκληρες γενιές. Με τη ζωντανή του παρουσία ανοίγει τον οριστικό δρόμο μεταξύ θανάτου και αιώνια ζωής. Ό,τι ήταν ελλειπές έχει πλέον εκπληρωθεί. Αυτό που ήταν απλώς σκιά βρίσκει τώρα φως. Ο Ιησούς είναι ο σύνδεσμος μεταξύ αναμονής και εκπλήρωσης. Και αυτό μας μιλάει σε πολλά επίπεδα. Γιατί όλοι έχουμε τομείς της ζωής που νιώθουμε ότι περιμένουμε. Μέρη μέσα μας όπου νιώθουμε ότι η υπόσχεση δεν έχει φτάσει ακόμα. Σιωπηλά μέρη όπου η πίστη επιμένει,
αλλά ο χρόνος φαίνεται πολύ μακρύς. Η ιστορία της καθόδου του Ιησού δείχνει ότι τιμά ακόμη και την αναμονή, ότι καμία πίστη δεν ξεχνιέται, ότι τίποτα που έχει ζήσει ειλικρινά ενώπιον του Θεού δεν μένει αναπάντητο. Πάει εκεί, ακόμα και οι χώροι όπου η ελπίδα μοιάζει να έχει σταματήσει στο χρόνο. Αυτή η αποστολή να πηγαίνουμε πέρα μας διδάσκει επίσης κάτι για το πώς λειτουργεί ο Θεός. Δεν λειτουργεί μόνο με θέαμα. Δεν περιορίζεται στο στάδιο της ορατής ιστορίας. Πηγαίνει στα παρασκήνια. Περνάει μέσα από το πέπλο. Φτάνει σε ό,τι κρύβεται. Ο Ιησούς δεν ήρθε μόνο για όσους ζούσαν στην εποχή του. Ήρθε για όλους, συμπεριλαμβανομένων εκείνων που είχαν πεθάνει περιμένοντας. Αυτό αλλάζει εντελώς την άποψή μας για τη σωτηρία. Δεν είναι απλώς ένα γεγονός. Είναι ένα ταξίδι που εκτείνεται από γενιές, ξεπερνά τα ανθρώπινα όρια και φτάνει στα βαθύτερα σημεία του πνεύματος. Και υπάρχει κάτι ακόμα πιο δυνατό εδώ. Γιατί αν ο Ιησούς πήγε στο Σεόλ για να ελευθερώσει τους δίκαιους που περίμεναν, αυτό σημαίνει ότι ούτε ο θάνατος μπόρεσε να περιορίσει τη δράση της χάρης του. Λες και ο θάνατος, που ήταν πάντα το τέλος για όλους, τώρα υποκλίνεται μπροστά του. Μπήκε σε μια περιοχή όπου κανείς δεν είχε εξουσία και έφυγε με τα κλειδιά στο χέρι. Η ίδια η Αποκάλυψη το λέει αυτό, ότι ο Ιησούς έχει τα κλειδιά του θανάτου και της κόλασης. Και αυτό δεν είναι μόνο ποιητικό. Είναι η πραγματικότητα ενός Χριστού που ολοκληρώνει αυτό που ξεκίνησε. Αυτό συμμορφώνεται με την τελευταία λεπτομέρεια. Αυτό δεν αφήνει κανέναν πίσω. Και σε αυτό το κίνημα της λύτρωσης βλέπουμε μια αγάπη που δεν είναι παθητική. Δεν είναι μια αγάπη που περιμένει να την αναζητήσουν. Είναι μια αγάπη που πάει. Τι αναζήτηση, τι βρίσκεις, που εισβάλλει σε εδάφη, που περνά μέσα από σκιές. Ποιος είναι παρόν εκεί που όλα φαίνονταν χαμένα? Ο Ιησούς δεν κατέβηκε στην έπαυλη των νεκρών ως ηττημένος. Κατέβηκε ως βασιλιάς, ως αυτός που έχει εξουσία στον ουρανό, τη γη και ακόμη και τους αόρατους τόπους ύπαρξης. Και αυτό μας δείχνει ότι, αντίθετα με ό,τι πιστεύουμε συχνά, το έργο του Ιησού δεν διακόπηκε στον Σταυρό. Ο Σταυρός ήταν η αρχή του σημείου καμπής, αλλά ήταν κι άλλο. Υπήρχε μια πνευματική συνέχεια που έπρεπε να πραγματοποιηθεί. Και το έκανε. Δεν πλήρωσε απλώς ένα τίμημα. Παρέδωσε προσωπικά την απόδειξη για εξαγορά. Ανήγγειλε σε όσους περίμεναν ότι αυτό που κάποτε ήταν υπόσχεση έγινε τώρα πραγματικότητα. Ότι αυτό που ήταν ελπίδα ήταν τώρα νίκη. Ότι η ώρα της αναμονής είχε τελειώσει. Αυτή η εικόνα του Χριστού που κατεβαίνει διασχίζει πνευματικές πραγματικότητες, μπαίνοντας εκεί που δεν έχει μπει κανείς, αποκαλύπτει έναν τύπο δύναμης που είναι διαφορετικός από αυτό που γνωρίζει ο κόσμος. Είναι μια δύναμη που υπηρετεί, τι ελευθερωτής, το οποίο αποκαθιστά, το οποίο εκπληρώνει. Και αυτό επηρεάζει τον τρόπο που ζούμε, διότι αν ενεργούσε έτσι στα αόρατα, τι τον εμποδίζει να ενεργεί σήμερα στις αόρατες περιοχές της ζωής μας? Αυτό που δεν μοιράζεσαι με κανέναν. Αυτό που μοιάζει ξεχασμένο, παγωμένο στο χρόνο. Αυτό το έθαψες γιατί νόμιζες ότι ήταν πολύ αργά. Τίποτα δεν είναι πέρα από τα όρια του Χριστού που κατέρχεται. Και το όμορφο είναι ότι όλα αυτά είναι μέρος του σχεδίου. Δεν ήταν αυτό σχέδιο. Δεν ήταν προσαρμογή διαδρομής. Σχεδιάστηκε η κάθοδος στην έπαυλη των νεκρών. Συμπεριλαμβανόταν. Γιατί η σωτηρία δεν μπορούσε να είναι μερική. Έπρεπε να ολοκληρωθεί. Δεν ήταν αρκετό για να σωθούν όσοι βρίσκονταν στην επιφάνεια. Ήταν απαραίτητο να φτάσει στο βάθος. Αγγίξτε το κάτω μέρος. Επαναφορά από τις ρίζες. Έτσι λειτουργεί ο Θεός. Από μέσα προς τα έξω. Από κάτω προς τα πάνω. Από το σκοτάδι στο φως. Είναι η λογική του βασιλείου και ο Ιησούς το έδειξε με κάθε λεπτομέρεια της αποστολής του. Και όταν καταλαβαίνουμε ότι ακόμη και εκείνοι που βρίσκονταν στη σκιά του θανάτου προσεγγίστηκαν, αρχίζουμε να συνειδητοποιούμε το μέγεθος του αντίκτυπου αυτού του ταξιδιού. Ο Σταυρός μας άγγιξε, η Ανάσταση μας ενέπνευσε, αλλά η κάθοδος μας θυμίζει ότι ακόμα και όταν δεν τη βλέπει κανείς ο Θεός συνεχίζει να ενεργεί, ότι ακόμα και όταν όλα φαίνονται ακίνητα υπάρχει κίνηση που συμβαίνει στο πνεύμα, ότι ακόμα και όταν η ελπίδα φαίνεται θαμμένη, ο λυτρωτής είναι καθοδόν. Σχολιάστε εκεί. Αυτό είναι λογικό για μένα. Τώρα θέλω να μπω ακόμα πιο βαθιά σε αυτό το θέμα, γιατί το να καταλαβαίνεις τι έκανε ο Ιησούς στην έπαυλη των νεκρών είναι σαν να ανάβεις ένα φως σε ένα δωμάτιο που ήταν πάντα αμυδρό. Αρχίζουμε να βλέπουμε λεπτομέρειες που προηγουμένως φαινόταν μόνο συμβολικές, αλλά τώρα αποκτούν χρώμα, υφή, βάρος. Ο Ιησούς δεν πήγε εκεί απλώς για να εκπληρώσει μια πνευματική τυπικότητα. Πήγε με σκοπό, πήγε ελεύθερος.
Και όχι μια θεωρητική μακρινή απελευθέρωση, αλλά πραγματική, συγκεκριμένη, γεμάτη νόημα. Αυτή η κάθοδος ήταν μια στιγμή απόλυτου αντίκτυπου στην αόρατη ιστορία της ανθρωπότητας. Ήταν μια πράξη δικαιοσύνης, αποκατάστασης, αγάπης που έσπασε αιώνες αναμονής. Σκεφτείτε αυτό για λίγο. Όλους εκείνους τους άνδρες και τις γυναίκες που έζησαν πριν από τον Χριστό, που πίστεψαν στον Θεό, που περπάτησαν πιστά, αλλά πέθαναν πριν εκπληρωθεί η υπόσχεση. Ζούσαν με πίστη, όπως περιγράφει ο Εβραίος, προσκυνητές, ξένοι, άνθρωποι που κοίταζαν την υπόσχεση από μακριά και συνέχιζαν να περπατούν. Ο Αβραάμ, ο οποίος πίστεψε όταν ο Θεός είπε ότι θα τον έκανε πατέρα πολλών εθνών. Ο Μωυσής, ο οποίος απελευθέρωσε τον λαό από την Αίγυπτο, αλλά πέθανε πριν εισέλθει στη γη της επαγγελίας. Ο Δαβίδ, ο οποίος ονειρευόταν ένα αιώνιο βασίλειο, αλλά ήξερε ότι αυτό το βασίλειο επρόκειτο ακόμη να έρθει. Και τόσοι άλλοι. Όλοι ζούσαν κοιτάζοντας μπροστά, περιμένοντας κάτι που τα μάτια τους δεν είχαν δει ποτέ στη ζωή. Και εκεί, στη σιωπή της έπαυλης των νεκρών, περίμεναν. Δεν περίμεναν ανθρώπινες απαντήσεις, αλλά την εκπλήρωση της αιώνιας υπόσχεσης. Τώρα φανταστείτε αυτή τη σκηνή μαζί μου. Σεόλ στη σιωπή. Ένας τόπος χωρισμένος ανάμεσα σε αυτούς που έζησαν για τον εαυτό τους και σε αυτούς που έζησαν για τον Θεό. Οι δίκαιοι σε ειρήνη, αλλά σε αναστολή. Και ξαφνικά κάτι αλλάζει στον αέρα. Μια λάμψη εισβάλλει στο σκοτάδι. Τρέμουν οι πύλες του θανάτου. Η ατμόσφαιρα αλλάζει. Και όλοι όσοι ήταν εκεί το ένιωσαν. Παρατηρούν. Κάποιος έρχεται. Ούτε ένας από τους αρχαίους προφήτες. Όχι άγγελος. Είναι αυτός. Το αρνί. Το λιοντάρι. Ο Υιός. Ο Σωτήρας. Φανταστείτε τις πύλες του θανάτου να ανοίγουν με την άφιξη του Σωτήρος. Φανταστείτε το πρόσωπο του Αβραάμ να σηκώνεται. Τα μάτια του Μωυσή γεμίζουν φως. Η καρδιά του Ντέιβιντ αναγνωρίζει αυτόν που κάποτε αποκαλούσε Κύριο. Δεν υπάρχουν αρκετά λόγια για να περιγράψουν αυτή τη στιγμή. Γιατί εκεί, εκείνη τη στιγμή, ο Ιησούς δεν κατάφερνε απλώς κάτι. Έβαζε τέλος στην ώρα της αναμονής. Ελευθέρωνε όσους είχαν πιστέψει χωρίς να βλέπουν. Έλεγε, με τη ζωντανή του παρουσία ήρθε η υπόσχεση. Ήρθα. Και αυτή η εικόνα, όσο συμβολική και αν φαίνεται, κουβαλά μια πνευματική αλήθεια που αγγίζει άμεσα την νοοτροπία μας. Γιατί αυτό που έκανε ο Ιησούς εκεί δεν ήταν μια μεμονωμένη χειρονομία. Ήταν η φυσική συνέχεια αυτού που έκανε πάντα. Να φτάσει. Από τότε που γεννήθηκε είναι ανάμεσα στους ξεχασμένους. Άγγιξε τους περιθωριοποιημένους. Έκανε παρέα με τους απορριφθέντες. Και μετά θάνατον ακολούθησε τον ίδιο δρόμο. Κατέβηκε γιατί ήξερε ότι υπήρχε ακόμα κόσμος που περίμενε εκεί. Γιατί η δικαιοσύνη του Θεού δεν εγκαταλείπει κανέναν. Γιατί η πιστότητά του διασχίζει τον χρόνο. Είναι περίεργο να σκεφτούμε ότι, ενώ η γη έκλαιγε και οι μαθητές κρύβονταν, ο ουρανός και ο αόρατος κόσμος βίωναν τη μεγαλύτερη συνάντηση. Ο Σταυρός είχε νικήσει, αλλά η απελευθέρωση έπρεπε να φτάσει σε όλους, συμπεριλαμβανομένων εκείνων που είχαν πεθάνει περιμένοντας. Η αποστολή του Ιησού ξεπέρασε τη σάρκα. Δεν σταμάτησε όταν είπαν «τελείωσε». Συνέχισε, γιατί η ολοκλήρωση για εκείνον σήμαινε επίσης την εκπλήρωση κάθε λόγου που υπόθηκε σε όλες τις γραφές. Πήγε μέχρι το τέλος. Ήταν να μην αφήσεις κανέναν πίσω. Και αυτό αποκαλύπτει το είδος της δέσμευσης που έχει με τον καθένα μας. Μια δέσμευση που δεν εξαρτάται από το χρόνο, που δεν επηρεάζεται από τη σιωπή, που δεν περιορίζεται από τον θάνατο. Ο Ιησούς μπήκε σε ένα χώρο όπου όλοι σταμάτησαν και συνέχισε. Και κάνοντας αυτό, όχι μόνο έσωσε τους δίκαιους του παρελθόντος, αλλά άφησε ένα ορατό σημάδι για εμάς. Η αγάπη του τρέχει βαθιά. Πήγαινε εκεί που δεν μπορείς πια να πας μόνος. Πήγαινε εκεί που νόμιζες ότι όλα χάθηκαν. Το ταξίδι του Χριστού στο τριήμερο μεταξύ του Σταυρού και της Ανάστασης είναι ένα ζωντανό μήνυμα για όλους εμάς που κάποια στιγμή νιώθουμε ότι έχουμε κολλήσει σε αναμονές που μοιάζουν να μην έχουν τέλος. Η απελευθέρωση των δικαίων μας δείχνει ότι η αναμονή της υπόσχεσης δεν είναι μάταιη. Ο Θεός να μην ξεχάσει αυτούς που πίστεψαν, την οποία εκπληρώνει, ότι θα φτάσει όσο μακριά χρειάζεται για να φέρει μια απάντηση, και αυτή η απάντηση έρχεται. Ακόμα και όταν όλα φαίνονται σιωπηλά, ακόμα και όταν έχει περάσει η ώρα, ακόμα και όταν τα μάτια σου έκλεισαν, δεν κατέβηκε με ορατή δόξα, κατέβηκε στην ουσία. Και αυτή η ουσία, φορτισμένη με εξουσία και συμπόνια, διέριξε ό,τι ήταν αδύνατο. Η αναμονή μετατράπηκε σε επανένωση, μετέτρεψε τη σκιά σε βεβαιότητα, μεταμόρφωσε το τέλος σε συνέχεια.
Όσοι ήταν από κάτω, οι πιστοί, όσοι περπατούσαν με υπακοή, αυτοί που κρατούσαν την ελπίδα σαν φλόγα που καίει στο σκοτάδι, επιτέλους ελευθερώθηκαν. Όχι λόγω της προσπάθειάς τους, επειδή όμως έφτασε η υπόσχεση. Και είχε όνομα, γράψε εκεί. «Κι εγώ είμαι σε αυτό το ταξίδι». Τώρα θέλω να πάω ακόμη βαθύτερα σε αυτό το θέμα. Γιατί αυτό που συνέβη εκεί, σε εκείνο τον αόρατο χώρο μεταξύ του Σταυρού και της Ανάστασης, δεν ήταν απλώς μια συμπληρωματική λεπτομέρεια της ιστορίας της σωτηρίας, ήταν η αρχή μιας κοσμικής καμπής. Η κάθοδος του Ιησού στην έπαυλη των νεκρών δεν ήταν μια μεμονωμένη πράξη, αλλά το άνοιγμα μιας σιωπηλής μάχης που μόνο αυτός μπορούσε να δώσει. Και περισσότερο από αυτό, ήταν το πρώτο ορατό βήμα αυτού που, μέχρι τότε, ο πνευματικός κόσμος δεν είχε δει ποτέ, την πτώση της αυτοκρατορίας του θανάτου. Εκεί ξεκίνησε μια επανάσταση, μια επικράτεια που βασίλευε για αιώνες, τινάχτηκε από τις ρίζες και έγινε χωρίς θόρυβο, χωρίς φανφάρες, αλλά με απόλυτη εξουσία. Μέχρι τότε, ο θάνατος ήταν ποινή, αναμφισβήτητος, αθεράπευτος. Όλοι ανεξαιρέτως κατέβηκαν στο ίδιο μέρος. Οι καλοί, οι κακοί, οι βασιλιάδες, οι υπηρέτες, δεν είχε σημασία. Ο θάνατος ήταν η κοινή μοίρα και κανείς δεν είχε νικήσει ποτέ αυτόν τον κύκλο. Αλλά με τον Ιησού κάτι νέο συνέβη. Η παρουσία του εκεί σε εκείνη την αόρατη περιοχή έμοιαζε με το φως που έμπαινε σε ένα δωμάτιο όπου το σκοτάδι δεν φανταζόταν ποτέ ότι κάποιος θα τολμούσε να μπει και δεν το αμφέβαλε. Δεν μπήκε ζητώντας άδεια, μπήκε με εξουσία. Μπήκε σαν να ήξερε τι έκανε. Αυτή είναι η μεγάλη πνευματική ανατροπή που αλλάζει τα πάντα, γιατί ο θάνατος δεν είναι πλέον το τελικό σημείο. Έγινε κόμμα, ένα πέρασμα, μια γέφυρα. Αυτό που ήταν τέλος έγινε τώρα αρχή. Ο Ιησούς κέρδισε εκεί που κανείς δεν είχε κερδίσει ποτέ. Και δεν ήταν απλώς μια νίκη για αυτόν, ήταν μια νίκη που επεκτάθηκε, που έφτασε στους δίκαιους του παρελθόντος, που αγκάλιασε τους μαθητές του παρόντος και που μας καλύπτει ακόμα και σήμερα. Αυτό που πέτυχε εκεί εκτείνεται σε γενιές, πεπρωμένα ιστορίες. Και αυτό είναι κάτι παραπάνω από όμορφο. Είναι μεταμορφωτικό. Είναι σαν εκείνη τη στιγμή η πνευματική δομή που υποστήριζε τον τομέα του θανάτου άρχισε να καταρρέει από μέσα. Σαν να είχε ανοίξει μια ρογμή στο σύστημα που κρατούσε τους πάντες φυλακισμένους. Το φως του Χριστού όχι μόνο φώτισε, αποσταθεροποίησε αυτό που ήταν ακλόνητο τόσο καιρό. Αυτό μας φέρνει σε ένα σημείο βαθύ προβληματισμού. Αν ο θάνατος δεν έχει πλέον τον τελευταίο λόγο, πόσες άλλες προτάσεις που πιστεύουμε ότι είναι οριστικές δεν είναι επίσης. Πόσες εσωτερικές φυλακές κουβαλάμε νομίζοντας ότι είναι αιώνιες, ενώ στην πραγματικότητα έχουν ήδη ξεπεραστεί πνευματικά από αυτόν που κατέβηκε για να μεταμορφώσει τα πάντα. Αυτό που συνέβη εκεί δεν ήταν συμβολικό, ήταν πρακτικό. Ο Ιησούς εισέβαλε στην περιοχή του θανάτου και φύτεψε εκεί τη σημαία της αιώνιας ζωής. Και αυτό αλλάζει τον τρόπο που περπατάμε, γιατί η νίκη που κέρδισε δεν συνδέεται με κάποιο μακρινό ιστορικό γεγονός. Είναι διαθέσιμη, αναπνέει στην πίστη μας, στηρίζει την ελπίδα μας, επαναπροσδιορίζει τις επιλογές μας, τις αποφάσεις μας, τον τρόπο που βλέπουμε τους κύκλους της ζωής. Τίποτα δεν τελειώνει όπως πριν. Τίποτα δεν πεθαίνει πια με τον ίδιο τρόπο. Η δύναμη του θανάτου δεν είναι πια η ίδια. Και όχι εξαιτίας μας, αλλά εξαιτίας του. Αυτή η εξέλιξη των γεγονότων μας λέει επίσης κάτι για τη λογική του βασιλείου. Η αληθινή νίκη δεν ουρλιάζει. Αυτή κατεβαίνει, παραδίδεται, κινείται από μέσα, ως κάποιος που καταλαβαίνει ότι ο πραγματικός αντίκτυπος αρχίζει πίσω από τις σκηνές. Και ήταν στα παρασκήνια της ύπαρξης που ο θάνατος άρχισε να χάνει τον θρόνο του, γιατί κάποιος αποφάσισε να πάει εκεί και να πει «Όχι πια εδώ», και ότι κάποιος δεν πήρε όπλα, χρειάστηκε λύτρωση, πήρε φως, πήρε την παρουσία. Και ήταν αρκετό για να αρχίσουν να αλλάζουν όλα. Και όταν μιλάμε για ελπίδα, εδώ είναι που κρατάει πιο έντονα. Γιατί δεν είναι πια μια ελπίδα που βασίζεται σε πιθανότητες, στην τύχη, σε ευνοϊκές συνθήκες. Είναι μια ελπίδα αγκυροβολημένη σε ένα πνευματικό γεγονός. Ο θάνατος έχει νικηθεί. Η ποινή ανατράπηκε. Ο τομέας έχει σπάσει. Αυτό σημαίνει ότι ακόμη και οι πιο σκοτεινές, βαριές, πιο ήσυχες στιγμές μας έχουν ήδη διασχιστεί από αυτό το φως. Ότι ακόμα και όταν νιώθουμε ότι πέφτουμε, υπάρχει ένα σταθερό έδαφος που χτίστηκε από αυτόν. Ένα έδαφος που δεν υποχωρεί. Αυτό συντηρεί. Ποιος καλωσορίζει. Η Ανάσταση ξεκινά εδώ, σε εκείνη τη σιωπηλή χειρονομία του Ιησού καθώς κατέβαινε. Ξεκινά πριν αφαιρεθεί η πέτρα.
πριν πάνε οι γυναίκες στον τάφο, πριν οι μαθητές δουν το σώμα που λείπει. Της Ανάστασης προηγείται μια πράξη λύτρωσης στα πιο βαθιά βάθη της ανθρώπινης πραγματικότητας. Και αυτό είναι που δίνει νόημα σε αυτό που θα ερχόταν αργότερα, γιατί δεν ήταν απλώς η ζωή που επέστρεφε στο σώμα. Ήτανε πνευματική νίκη που εκδηλώθηκε στο φυσικό. Ήταν ο αόρατος κόσμος που νικήθηκε πριν το προσέξει ο ορατός κόσμος. Αυτό είναι το είδος της νίκης που οικοδομεί σταθερή πίστη. Ποιος συντηρεί τους ανθρώπους στις κακές μέρες? Αυτό δίνει προοπτική όταν όλα φαίνονται να καταραίουν. Γιατί αν ο θάνατος έχει χάσει τη δύναμή του, τότε τη χάνει και ο φόβος. Η ενοχή χάνει, η ντροπή χάνει, η απελπισία χάνει. Αυτή η νίκη έχει ντόμινο. Ξεκινά από ένα μέρος που κανείς δεν έχει δει, αλλά φτάνει τα πάντα γύρω του. Και όταν επιτρέπουμε να μας αγγίζει αυτή η αλήθεια, κάτι μέσα μας αρχίζει να ευθυγραμμίζεται με αυτό το βασίλειο που λειτουργεί από μέσα προς τα έξω. Και εδώ είναι ένα σημαντικό κλειδί. Ο Ιησούς δεν νίκησε τον θάνατο ως μεμονωμένη πράξη. Κέρδισε για να γίνει και δική μας αυτή η νίκη. Και αυτό αλλάζει τη στάση μας. Αλλάζει τον τρόπο που περνάμε μέσα από τη θλίψη, το κενό, τις απώλειες. Αλλάζει το πώς αντιμετωπίζουμε τις σιωπές στη ζωή. Γιατί ξέρουμε ότι υπάρχει κάτι μεγαλύτερο σε κίνηση. Κάτι που έχει ήδη ξεκινήσει. Κάτι που είναι ήδη εγγυημένο. Κέρδισε. Και αν κέρδισε, τότε υπάρχει τρόπος και για εμάς. Υπάρχει διέξοδος. Υπάρχει ένα μετά. Και αυτή η βεβαιότητα δεν είναι μόνο θεολογική. Είναι υπαρξιακή. Αυτή είναι που μας επιτρέπει να συνεχίσουμε. Μακάρι να σηκωθούμε. Μακάρι να αναπνεύσουμε ακόμα και όταν όλα μοιάζουν να ασφικτιούν. Γιατί τώρα ξέρουμε, ο θάνατος νικήθηκε στα παρασκήνια. Και ό,τι φαινόταν απόλυτο μπορεί τώρα να μεταμορφωθεί. Σχολιάστε εκεί. Αυτό είναι λογικό για μένα. Τώρα θέλω να πάω ακόμη βαθύτερα σε αυτό το θέμα. Γιατί όταν κοιτάξουμε προσεκτικά την ώρα κατά την οποία ο Ιησούς έμεινε νεκρός, ακριβώς 3 ημέρες, αρχίζουμε να συνειδητοποιούμε ότι αυτό δεν ήταν ένα οποιοδήποτε διάστημα. Δεν ήταν μια ανούσια αναμονή. Ήταν 3 μέρες γεμάτες πρόθεση, σκοπό και συμβολισμούς. Τίποτα στο θεϊκό σχέδιο δεν είναι τυχαίο. Κάθε λεπτομέρεια αποκαλύπτει κάτι μεγαλύτερο και ο χρόνος που χωρίζει τον Σταυρό από την Ανάσταση είναι από τα πιο ισχυρά σημάδια που μας άφησε ο Θεός για να κατανοήσουμε τη λογική Του, τον ρυθμό Του και τον τρόπο δράσης Του. Στη βίβλο, οι 3 ημέρες εμφανίζονται επανειλημμένα ως χρόνος μετάβασης, δοκιμασίας, μετάβασης από το παλιό στο νέο. Δεν είναι τυχαίος αριθμός. Σηματοδοτεί την αρχή μιας βαθιάς μεταμόρφωσης, σαν ο ουρανός να μας λέει ότι υπάρχει μια πνευματική διαδικασία που πρέπει να συμβεί μεταξύ του σημείου του πόνου και του σημείου της δόξας. Όταν ο Ιησούς λέει ότι θα ήταν στην καρδιά της γης για 3 ημέρες, όπως ο Ιωνάς ήταν στην κοιλιά του ψαριού για 3 ημέρες, δεν έκανε απλώς μια πρόβλεψη. Μας ήταν αποκαλυπτικό ένα μοτίβο, ένα μοντέλο του πώς η ζωή κινείται στο πνευματικό επίπεδο. Δείτε το. Ο Τζώνα, αφού έφυγε από το κάλεσμά του και τον κατάπιε το μεγάλο ψάρι, πέρασε 3 μέρες στο σκοτάδι, στην απομόνωση και στην απόγνωση, προτού τον κάνουνε μετό πίσω στην ξηρά. Ήταν σαν να εξαγνιζόταν, να μεταμορφωνόταν, να ευθυγραμμιζόταν. Ήταν στη μήτρα του πλάσματος που προσευχήθηκε, μετανόησε και επανατοποθετήθηκε. Τώρα σκεφτείτε αυτό που ισχύει για την ιστορία του Ιησού. Μπαίνει επίσης σε ένα βαθύ, σιωπηλό, σκοτεινό μέρος, όχι όμως για απόδραση, αλλά για αποστολή. Και μετά από 3 μέρες αναδύεται ξανά με δύναμη, ανοίγοντας ένα μονοπάτι που κανείς άλλος δεν είχε ακολουθήσει. Η ιστορία του Αβραάμ και του Ισαάκ περιλαμβάνει επίσης 3 ημέρες. Όταν ο Θεός ζητά από τον Αβραάμ να θυσιάσει τον γιο του, η βίβλος λέει ότι περπάτησε για 3 ημέρες μέχρι το μέρος όπου θα έκανε τη θυσία. Φανταστείτε τι συμβαίνει στην καρδιά ενός πατέρα εκείνη τη στιγμή. 3 μέρες σιωπής, εσωτερικής έντασης, αντιπαράθεσης με την πίστη. Και στο τέλος επεμβαίνει ο Θεός, παρέχοντας το αρνί. Ένα άλλο μοτίβο, άλλο ένα ταξίδι βαθιάς μεταμόρφωσης που ολοκληρώνεται την 3η μέρα. Ακόμη και ο λαός του Ισραήλ, όταν έφυγε από την Αίγυπτο, είχε μια αξιοσημείωτη στιγμή 3 ημερών. Ο Μωυσής ζητά από τον Φαραώ να επιτρέψει στους ανθρώπους να πάνε στην έρημο για 3 ημέρες για να προσκυνήσουν τον Θεό. Λες και αυτός ο αριθμός δείχνει πάντα μία περίοδο μετατόπισης, προσαρμογής, συνάντησης με κάτι που δεν φαίνεται ακόμα, αλλά ετοιμάζεται παρασκηνιακά. Και τώρα, όταν κοιτάμε τον Ιησού, συνειδητοποιούμε ότι αυτές οι 3 μέρες είναι το αποκορύφωμα όλων αυτών των ιστοριών.
Είναι σαν να συγκέντρωσε μέσα του κάθε προηγούμενη διαδικασία, κάθε συμβολισμό, κάθε μετάβαση και ανέβασε όλα αυτά στο μέγιστο επίπεδο. Πεθαίνει, κατεβαίνει, μπαίνει στην έπαυλη των νεκρών, ελευθερώνει τους αιχμαλώτους, σπάει το αμπάρι του θανάτου. Όλα αυτά μέσα σε αυτόν τον φαινομενικά, μικρό, αλλά πνευματικά γιγαντιαίο χώρο του χρόνου. Η πρώτη μέρα είναι ο αντίκτυπος της απώλειας. Ο κόσμος βυθίζεται στο πένθος. Το σώμα αφαιρείται από το σταυρό. Οι μαθητές κρύβονται. Κυριαρχεί η σιωπή. Η δεύτερη μέρα είναι απουσία. Χωρίς νέα, καμία ορατή ελπίδα. Ο ουρανός μοιάζει κλειστός. Ο πόνος ωριμάζει. Η αμφιβολία αρχίζει να μεγαλώνει. Είναι αυτή τη δεύτερη μέρα που οι άνθρωποι έχουν τη μεγαλύτερη δυσκολία, στη μέση του δρόμου, όταν δεν είναι πια αυτό που ήταν, αλλά αυτό που θα έρθει δεν έχει φτάσει ακόμα. Και μετά, την τρίτη μέρα, το φως, η νίκη, η Ανάσταση, το αδύνατο που εκδηλώνεται, είναι η εκπλήρωση της υπόσχεσης. Τότε είναι που όλα συνδέονται. Όταν καταλαβαίνουμε το βάρος αυτών των 3 ημερών, αρχίζουμε να βλέπουμε τα δικά μας ταξίδια διαφορετικά. Γιατί όλοι περνάμε από τέτοιους κύκλους. Στιγμές που κάτι πεθαίνει, ένα όνειρο, μια σχέση, ένα μέρος της ταυτότητάς μας. Μετά σιωπή, η αναμονή, η αβεβαιότητα. Αλλά ακριβώς σε αυτή τη διαδικασία δημιουργείται κάτι. Η τρίτη μέρα δεν έρχεται μαγικά. Έρχεται μετά την αντιμετώπιση του σκοταδιού. Είναι ο καρπός της μονιμότητας. Πίστεως που επιμένει ακόμα και όταν τα σημάδια δεν φαίνονται. Και εδώ είναι κάτι που συχνά ξεχνάμε. Ο Ιησούς δεν αναστήθηκε την πρώτη μέρα, ούτε τη δεύτερη. Περίμενε. Επέτρεψε στον εαυτό του να λείπει από τα μάτια του κόσμου. Έζησε την εποχή του μυστηρίου. Το να μην ξέρω, το να μην εμφανιστείς. Έζησε αυτό που βιώνουμε τόσοι πολλοί από εμάς σε κύκλους πόνου, την εποχή που φαίνεται σαν να μην συμβαίνει τίποτα, όταν στην πραγματικότητα τα πάντα ξαναχτίζονται από μέσα. Η τρίτη μέρα είναι απόδειξη ότι ο χρόνος του Θεού είναι διαφορετικός και ότι αξίζει να το εμπιστευτείτε, ακόμη και χωρίς να κατανοήσετε ολόκληρη τη διαδικασία. Αυτές οι 3 ημέρες αποκαλύπτουν τον τρόπο λειτουργίας του Βασιλείου. Το ορατό χρειάζεται χρόνο για να ευθυγραμμιστεί με το αόρατο. Η υπόσχεση γεννιέται στη σιωπή. Η νίκη χτίζεται πριν ανακοινωθεί. Και όταν φτάνει, δεν έρχεται απλώς ως απάντηση, έρχεται ως μία νέα αρχή. Ο Ιησούς δεν ξαναγύρισε στη ζωή. Εγκαινίασε κάτι εντελώς νέο. Και αυτό ήταν δυνατό μόνο επειδή σεβόταν την εποχή του Πατέρα. Η ώρα της μετάβασης. Ο χρόνος που χωρίζει το παλιό από το αιώνιο. Την επόμενη φορά λοιπόν που θα νιώσετε ότι βρίσκεστε σε έναν κύκλο πόνου, αβεβαιότητας ή αναμονής, θυμηθείτε αυτές τις 3 ημέρες. Δεν είναι απλώς μια ιστορική αναφορά. Είναι ένα ζωντανό μήνυμα, ένα πνευματικό κλειδί, πρότυπο πίστης. Γιατί ακόμα και όταν όλα φαίνονται σταματημένα, ακόμα και όταν η σιωπή ουρλιάζει, ακόμα και όταν ο ουρανός είναι συννεφιασμένος, κάτι είναι σε εξέλιξη. Και η τρίτη μέρα πάντα φτάνει. Πάντοτε. Μπορεί να μην έρθει με τον τρόπο που περιμένουμε, αλλά όταν φτάνει, κουβαλά μέσα του όλη τη δόξα αυτού που δημιουργήθηκε στη σιωπή. Σχολιάστε εκεί. Αυτό είναι λογικό για μένα. Τώρα θέλω να εμβαθύνω σε αυτό το θέμα, γιατί η κατανόηση όλων αυτών δεν είναι μόνο θέμα πνευματικής, θεολογικής ή ιστορικής γνώσης. Το μεγάλο ερώτημα που πάλεται μετά από όλα όσα έχουμε δει μέχρι τώρα είναι τι αλλάζει αυτό το ταξίδι του Ιησού στην πίστη μας σήμερα. Τι αλλάζει στον τρόπο που αντιμετωπίζουμε τις δικές μας σιωπές, τις μαύρες μέρες μας, τις αναμονές μας που μοιάζουν ατελείωτες. Γιατί αν αυτή η ιστορία είναι αληθινή και είναι, τότε δεν μπορεί να κολλήσει στο παρελθόν. Πρέπει να μεταφραστεί στη ζωή τώρα. Πρέπει να αγγίζει το έδαφος στο οποίο περπατάμε, τις σκέψεις που τρέφουμε, τις αποφάσεις που παίρνουμε. Γνωρίζοντας ότι ο Ιησούς πήγε στα πιο βαθιά βάθη, δείχνει ότι δεν υπάρχει σκοτάδι όπου δεν μπορεί να φτάσει και εσάς. Δεν υπάρχει πόνος που να μην καταλαβαίνει. Δεν υπάρχει άβυσσος που δεν μπορεί να διασχίσει. Δεν νίκησε απλώς τον θάνατο ως μακρινή ιδέα. Κατέβηκε, μπήκε στην κοιλάδα, περπάτησε μέσα στο σκοτάδι, κατοίκησε τη σιωπή. Αυτό αλλάζει εντελώς τον τρόπο που βλέπουμε στιγμές που όλα φαίνονται αιωρούμενα, στάσιμα, χωρίς φως. Γιατί τώρα ξέρουμε ότι αυτές οι στιγμές δεν είναι σημάδι εγκατάλειψης. Είναι μέρος του μονοπατιού και, συχνά, το ακριβές μέρος όπου αρχίζει να ενεργεί. Όταν το καταλάβουμε αυτό, αρχίζει να διαμορφώνεται μία νέα νοοτροπία. Η πίστη δεν είναι πλέον απλώς μια προσπάθεια να πιστεύεις σε καλά πράγματα που μπορούν να συμβούν.
και γίνεται απόλυτη εμπιστοσύνη σε κάποιον που βρέθηκε στο πιο απίθανο μέρος και κέρδισε. Ο Ιησούς δεν υποσχέθηκε ένα ταξίδι χωρίς πόνο. Υποσχέθηκε παρουσία και το γεγονός ότι πήγε στο Σεόλ στην έπαυλη των νεκρών δεν είναι απλώς μια δογματική λεπτομέρεια. Είναι μια σιωπηλή κραυγή που λέει «Είμαι εκεί που κανείς άλλος δεν μπορεί να είναι μαζί σου». Αυτή είναι η κρυμμένη αλήθεια που, μόλις αποκαλυφθεί, μεταμορφώνει εντελώς τον τρόπο που αντιμετωπίζουμε τις καταιγίδες μας. Γιατί συχνά πιστεύουμε ότι όλα είναι καλά με την πίστη όταν είμαστε στην κορυφή, όταν όλα κυλούν, όταν φτάνουν οι απαντήσεις. Αλλά είναι στο σκοτάδι που η πίστη δοκιμάζεται πραγματικά. Είναι τη δεύτερη μέρα της αναμονής, όταν ο ουρανός φαίνεται σιωπηλός και η καρδιά σφίγγει, η πίστη διατηρείται ή σπάει. Και εδώ είναι που μπαίνει έντονα το παράδειγμα του Ιησού, γιατί δεν ξέφυγε από τη σιωπή, δεν ξεπέρασε τον πόνο, πέρασε. Έζησε κάθε κομμάτι της διαδικασίας που αντιμετωπίζουμε και εμείς και γι' αυτό σήμερα είναι σε θέση να συνδεθεί μαζί μας σε οποιοδήποτε σημείο του ταξιδιού μας. Υπάρχουν άνθρωποι που ζουν με την αίσθηση ότι κάποιοι τομείς της ζωής τους έχουν ήδη πεθάνει, ότι ορισμένα όνειρα έπεσαν στο περιθώριο, ότι ορισμένες πληγές δεν έχουν θεραπεία. Όταν όμως θυμηθείς ότι νίκησε ολοκληρωτικά τον θάνατο, ότι πήγε στα παρασκήνια του τέλους και βγήκε με τα κλειδιά, αρχίζεις να καταλαβαίνεις ότι η τελευταία λέξη δεν είναι ποτέ ο πόνος, ούτε η απώλεια, ούτε η απουσία. Η τελευταία λέξη ανήκει στον Χριστό που νικάει στη σιωπή. Και αυτή η κατανόηση φέρνει ελαφρότητα, φέρνει ανακούφιση, φέρνει μια νέα προοπτική για το χρόνο, τις διαδικασίες, της παύσης που προηγουμένως φαινόταν οριστικές. Η πίστη μας μεγαλώνει όταν παύουμε να αναζητούμε τον Θεό μόνο ψηλά και αρχίζουμε να τον αναγνωρίζουμε επίσης βαθιά μέσα μας. Βαθιά μέσα στους φόβους μας, στο βάθος των αμφιβολιών μας, βαθιά μέσα σε καταστάσεις που ακόμα δεν μπορούμε να καταλάβουμε. Εκεί αποκαλύπτει ποιος πραγματικά είναι. Και είναι εκεί που ανακαλύπτουμε ότι δεν ήμασταν ποτέ μόνοι. Η παρουσία του δεν περιορίζεται στις καλές μέρες. Ξεχυλίζει ακριβώς όταν όλα φαίνονται χαμένα. Και γι' αυτό η πίστη δεν χρειάζεται εγγυήσεις για να συνεχίσει. Το μόνο που χρειάζεται είναι η μνήμη, η ανάμνηση ότι εκείνος έχει κάνει το αδύνατο πριν και συνεχίζει να το κάνει. Αυτή η κατανόηση μας προκαλεί επίσης να δούμε τον πόνο μας σε μεγαλύτερο βάθος. Αντί να τους πολεμάμε όλη την ώρα, μπορούμε να αρχίσουμε να παρατηρούμε τι αποκαλύπτεται εκεί. Γιατί αν ο Ιησούς μπήκε στον θάνατο για να φέρει ζωή, ίσως ο σημερινός πόνος μας ανοίγει το δρόμο για μια ανανέωση που δεν μπορούμε να δούμε ακόμα. Ίσως η σιωπή είναι το έδαφος όπου καλλιεργείται ένας σπόρος. Ίσως αυτό που μοιάζει με στασιμότητα είναι στην πραγματικότητα ένας τύπος πνευματικής κοίησης. Κάτι διαμορφώνεται, έστω κι αν εξωτερικά όλα μοιάζουν να είναι σε αδιέξοδο. Αυτή η πίστη που γεννιέται από την κάθοδο του Ιησού δεν είναι επιφανειακή, είναι σταθερή, πραγματικός, πρακτική. Δεν χτίζεται σε κενές υποσχέσεις, αλλά σε ένα πνευματικό γεγονός που έχει ήδη συμβεί. Κατέβηκε, ελευθέρωσε, κέρδισε. Και ο αντίκτυπος αυτού δεν περιορίζεται σε έναν βωμό, μία λατρεία ή ένα όμορφο κείμενο. Αγγίζει τις σκέψεις μας, εισβάλλει στις αποφάσεις μας, διαμορφώνει τον τρόπο που αντιδρούμε σε αυτό που μας συμβαίνει. Και περισσότερο από αυτό, αυτή η πίστη μας κάνει πιο ολοκληρωμένους ανθρώπους. Γιατί ξέρουμε ότι ακόμα και αυτό που σπάμε μπορεί να αποκατασταθεί. Ακόμα και ό,τι χάσαμε μπορεί να λυτρωθεί. Ακόμη και αυτό που φαινόταν νεκρό μπορεί την κατάλληλη στιγμή να αναπνεύσει ξανά. Ο Ιησούς έδειξε με το δικό του ταξίδι ότι τίποτα δεν πάει χαμένο όταν βρίσκεται στα χέρια του Θεού. Όχι η ώρα, ούτε ο πόνος, ούτε καν φόβος, ούτε καν σιωπή. Όλα μπορούν να είναι όργανο μεταμόρφωσης. Όλα μπορούν να είναι μέρος ενός σχεδίου που υπερβαίνει αυτό που μπορούν να δουν τα μάτια μας τώρα. Και γι' αυτό η αληθινή πίστη δεν ζει βιαστικά. Ζει στην εμπιστοσύνη. Εμπιστευτείτε αυτούς που τα έχουν περάσει όλα πριν από εμάς. Εμπιστευτείτε κάποιον που όχι μόνο καταλαβαίνει, αλλά ενεργεί. Ενεργεί ακόμα και όταν φαίνεται ότι δεν συμβαίνει τίποτα. Η πίστη που γεννιέται από τη νίκη του Ιησού επί του θανάτου δεν είναι πίστη εμφάνισης. Είναι μια πίστη με ρίζες, που δεν κουνιέται με τον παραμικρό αέρα. Αυτό παραμένει ακόμα και όταν όλα είναι σκοτεινά. Ποιος ξέρει ότι θα έρθει το φως? Όχι επειδή όλα πάνε πάντα καλά, αλλά επειδή εκείνος είναι εκεί. Γιατί έχει ήδη κερδίσει. Γιατί δεν εγκαταλείπει τους δικούς του.
Και αν έχει κατέβει στο βαθύτερο μέρος της ανθρώπινης ύπαρξης, τότε δεν υπάρχει μέρος της ζωής μας όπου δεν μπορεί να μπει και να κάνει κάτι νέο. Γράψε εκεί. Και εγώ είμαι σε αυτό το ταξίδι. Τώρα θέλω να μπω ακόμη πιο βαθιά σε αυτό το θέμα, γιατί όταν μιλάμε για την κάθοδο του Ιησού στην έπαυλη των νεκρών, συνειδητοποιούμε ότι σε όλη την ιστορία της χριστιανικής πίστης, αυτό το σημείο πάντα πυροδότησε πολλούς προβληματισμούς και επίσης διαφορετικές ερμηνείες. Αυτό δεν σημαίνει σύγχυση, αλλά μάλλον τον πλούτο μιας αλήθειας που είναι τόσο βαθιά, τόσο γεμάτη στρώματα, που μπορεί να θεωρηθεί από διαφορετικές οπτικές γωνίες. Και η κατανόηση αυτών των προοπτικών διευρύνει το όραμά μας. Μας βοηθά να συνειδητοποιήσουμε πώς ο Θεός αποκαλύπτεται όχι με περιορισμένο τρόπο, αλλά με μια σοφία που φτάνει σε διαφορετικούς πολιτισμούς, εποχές και παραδόσεις. Μέσα στην καθολική παράδοση, για παράδειγμα, η κάθοδος του Χριστού θεωρείται στιγμή απόλυτου πνευματικού θριάμβου. Η κατήχηση της Καθολικής Εκκλησίας μιλά για αυτό με ευλάβεια, λέγοντας ότι ο Ιησούς κατέβηκε στα κατώτερα μέρη της γης, όχι για να υποφέρει, αλλά για να αναγγείλει τη νίκη σε όσους περίμεναν με την ελπίδα της σωτηρίας. Για τους καθολικούς, αυτή η πράξη είναι ένα ουσιαστικό μέρος του λεγόμενου πασχαλιανού μυστηρίου. Δηλαδή, δεν υπάρχει Ανάσταση χωρίς αυτό το πέρασμα από τα βάθη. Είναι η στιγμή που ο Χριστός ανοίγει τις πόρτες του ουρανού στους δίκαιους που είχαν πεθάνει πριν από Αυτόν. Φανταστείτε αυτό ως μια μεγάλη κίνηση αναδρομικής λύτρωσης, στην οποία η επίδραση του Σταυρού διασχίζει τον χρόνο και θα φτάσει σε όσους έζησαν με πίστη, ακόμη και χωρίς να έχουν δει την υπόσχεση να εκπληρώνεται με τα μάτια τους. Ανάμεσα σε πολλούς προτεστάντες θεολόγους υπάρχουν διαφορετικές προσεγγίσεις, αλλά ένα κοινό σημείο είναι ότι αυτή η κάθοδος αντιπροσωπεύει την επέκταση του πεδίου εφαρμογής του έργου του Χριστού. Μερικοί βλέπουν αυτό το απόσπασμα ως σύμβολο της πλήρους ταπείνωσης του Ιησού, το βαθύτερο σημείο της παράδοσής του πριν υψωθεί στην Ανάσταση. Άλλοι βλέπουν την κάθοδο ως κυριολεκτική, μια στιγμή που στην πραγματικότητα κήρυξε τη νίκη του στον κόσμο των νεκρών. Και υπάρχουν επίσης εκείνοι που αντιλαμβάνονται αυτή την κάθοδο ως πιο εικονική, αντιπροσωπεύοντας την πραγματική εμπειρία του θανάτου, του αποχωρισμού από τη ζωή και την πλήρη εμπλοκή του Χριστού με την ανθρώπινη κατάσταση μέχρι τις τελικές συνέπειές της. Στην Ορθόδοξη παράδοση, αυτή η στιγμή γιορτάζεται με μια πολύ εντυπωσιακή οπτική και πνευματική δύναμη. Απλώς κοιτάξτε τις εικόνες του Πάσχα που χρησιμοποιούνται από τις ανατολικές εκκλησίες. Σε αυτές βλέπουμε τον Χριστό λαμπρό να διαπερνά τις πύλες του Άδη, να τραβάει τον Αδάμ και την Εύα από τα χέρια, να σώζει τους δίκαιους όλων των αιώνων. Αυτή η ισχυρή εικόνα δείχνει τον Ιησού όχι μόνο να νικάει τον θάνατο, αλλά να αδειάζει τον τόπο της αναμονής, φέρνοντας ζωή εκεί όπου πριν υπήρχε μόνο σιωπή. Για τους Ορθοδόξους, αυτή η στιγμή είναι η καρδιά της χριστιανικής ελπίδας. Είναι η αρχή της νέας δημιουργίας. Και η εικόνα δεν δείχνει μόνο τον Ιησού. Περιβάλλεται από εκείνους που για γενιές περίμεναν αυτήν την απελευθέρωση. Η τέχνη σε αυτό το πλαίσιο γίνεται ζωντανή θεολογία. Το κοινό όλων αυτών των απόψεων είναι κάτι που δεν μπορεί να αγνοηθεί. Η ιδέα ότι το έργο του Χριστού δεν περιοριζόταν στον Σταυρό ή στον άδειο τάφο. Κάτι έγινε ανάμεσα σε αυτές τις δύο στιγμές. Κάτι αόρατο, αλλά φορτωμένο με αιώνιο αντίκτυπο. Και αυτή η ποικιλομορφία των προοπτικών δεν χρειάζεται να μας διχάζει. Αντίθετα, μπορεί να μας εμπλουτίσει, γιατί μας θυμίζει ότι βρισκόμαστε μπροστά σε ένα μυστήριο. Όχι ένα σκοτεινό μυστήριο, αλλά ένα ιερό μυστήριο. Ένα σημείο της Θείας Ιστορίας που βιώθηκε βαθιά και που αξίζει να συλλογιστούμε με ευλάβεια, διαφάνεια και ταπεινοφροσύνη. Κάθε παράδοση φέρνει μια απόχρωση, έναν φακό, μια έμφαση. Κάποιοι βλέπουν αυτή τη στιγμή ως επίτευγμα, άλλα ως εκδήλωση εξουσίας, άλλες πάλι ως διαφημίσεις. Και ίσως όλοι να συγκινούν, ο καθένας με τον τρόπο του, κομμάτια της ίδιας πραγματικότητας. Η μεγάλη αλήθεια πίσω από όλες αυτές τις ερμηνείες είναι ότι ο Ιησούς ξεπέρασε αυτό που μπορούν να δουν τα μάτια μας. Πέρασε μια γραμμή που κανείς άλλος δεν μπορούσε να περάσει. Έκανε αυτό που κανείς άλλος δεν θα έκανε. Και κατανοώντας αυτές τις αναγνωστικές παραλλαγές, μαθαίνουμε επίσης κάτι σημαντικό για το ταξίδι της πίστης. Ότι ο Θεός δεν αποκαλύπτεται με ακαμψία, αλλά με βάθος. Είναι περίεργο πως αυτό το άνοιγμα σε διάφορες αναγνώσεις συνδέεται επίσης με τον τρόπο που η ίδια η βίβλος αντιμετωπίζει το θέμα.
Σε ορισμένα αποσπάσματα έχουμε καθαρές διαφημιστικές εικόνες. Σε άλλα, μεταφορές της νίκης. Σε άλλα πάλι, μια σιωπή γεμάτη νόημα. Το Word δεν μας δίνει ένα τεχνικό εγχειρίδιο για το τι συνέβη τις 3 ημέρες. Αντίθετα, μας προσφέρει ενδείξεις, σημάδια, κατακερματισμένες αποκαλύψεις που όταν συνδυάζονται σχηματίζουν μια μεγάλη εικόνα, αλλά που αφήνουν ακόμα χώρο για μυστήριο. Και ίσως είναι αυτός ο χώρος που μας καλεί να πιστέψουμε, περισσότερα από το να καταλάβουμε. Η αποδοχή ότι υπάρχει κάτι μεγαλύτερο από την ικανότητά μας να εξηγούμε είναι επίσης μέρος του ταξιδιού. Και αυτό δεν είναι πρόβλημα, είναι δώρο. Γιατί μας απαλλάσσει από το άγχος να έχουμε όλες τις απαντήσεις έτοιμες και μας καλεί να βουτήξουμε πιο βαθιά με την καρδιά μας διαθέσιμη. Αυτή η ταπεινοφροσύνη μπροστά στο μυστήριο μας φέρνει πιο κοντά στην αληθινή σοφία. Αυτή που δεν βασίζεται στον έλεγχο, αλλά στην εμπιστοσύνη. Αυτό δεν κλείνει σε αυτό που ήδη γνωρίζετε, αλλά ανοίγει σε αυτό που μπορεί ακόμα να αποκαλυφθεί. Και σε αυτή τη διαδικασία του στοχασμού των διαφορετικών ερμηνειών, καταλήγουμε να μας αγγίζει κάτι ακόμα μεγαλύτερο. Η αντίληψη ότι το Ευαγγέλιο είναι ζωντανό. Αναπνέει, βαδίζει με την ιστορία, μιλάει σε διαφορετικούς πολιτισμούς, με διαφορετικούς ρυθμούς, με διαφορετικές ευαισθησίες. Και κάθε φορά που μια γενιά εξετάζει αυτό το μυστήριο, κάτι νέο συνειδητοποιείται, κάτι φωτίζεται, κάτι αποκαθίσταται μέσα μας. Γιατί αυτό που έκανε ο Ιησούς δεν είναι συνδεδεμένο με το παρελθόν. Αντυχεί ακόμα και σήμερα, με τον τρόπο που ο κάθε άνθρωπος αισθάνεται, πιστεύει, επιλέγει να ζήσει. Σχολιάστε εκεί. Αυτό είναι λογικό για μένα. Τώρα θέλω να μπω ακόμα πιο βαθιά σε αυτό το θέμα, γιατί υπάρχει κάτι στη σιωπή του Σαββάτου που μας διδάσκει για έναν τύπο ελπίδας που δεν εξαρτάται από τον θόρυβο, ούτε από άμεσα σημάδια, ούτε από ορατές βεβαιότητες. Το Σάββατο μεταξύ του Σταυρού και της Ανάστασης ήταν το Μεσαίο, η μέρα που, για τα ανθρώπινα μάτια, όλα είχαν τελειώσει. Το σώμα του Ιησού αναπαύτηκε στον τάφο, οι δρόμοι ήταν ήσυχοι, οι μαθητές ήταν κρυμμένοι, ο ουρανός ήταν προφανώς σιωπηλός, αλλά πίσω από αυτό το φαινομενικό τέλος κάτι κινούνταν. Το αόρατο έβραζε. Το βασίλειο ήταν σε πορεία. Ενώ όλοι νόμιζαν ότι η ιστορία είχε τελειώσει, ο Παράδεισος έγραφε το βαθύτερο μέρος της. Είναι αυτό το σιωπηλό Σάββατο που η πίστη δοκιμάζεται περισσότερο, γιατί δεν έχει ούτε την κραυγή της Σταύρωσης, ούτε την ανακούφιση της Ανάστασης. Έχει κενό, η παύση, η απουσία, το διάστημα μεταξύ τραύματος και θαύματος. Και πόσες φορές έχουμε ζήσει αυτό το ίδιο είδος Σαββάτου στη ζωή μας. Εκείνες τις μέρες που όλα μοιάζουν ανασταλμένα, χωρίς ανταπόκριση, χωρίς κατεύθυνση, όπου το μόνο που φαίνεται είναι αυτό που χάθηκε, αλλά τίποτα καινούριο δεν έχει εμφανιστεί ακόμα. Εκεί νιώθουμε το βάρος του χρόνου, την ευθραυστότητα της ψυχής, την κούραση της αναμονής. Κι όμως, εκεί ακριβώς είναι που το βασίλειο είναι πιο ενεργό από ποτέ. Ενώ όλα φαίνονταν χαμένα, ο Ιησούς κατάφερνε το αδύνατο στο αόρατο. Έσπασε αλυσίδες που δεν έβλεπε κανείς. Κήρυτε στα πνεύματα στη φυλακή. Διακήρυξε τη νίκη στην καρδιά του θανάτου. Άνοιγα πόρτες για όσους ζούσαν περιμένοντας. Διέσωζα αυτό που είχε κρατηθεί πίσω για αιώνες. Τίποτα από αυτά δεν φάνηκε με γυμνό μάτι. Κανένας ανθρώπινος μάρτυρας δεν έγραψε λεπτομερώς για αυτό το Σάββατο. Αλλά μέσα σε αυτή τη σιωπή, το αδύνατο έγινε πραγματικότητα. Γιατί έτσι ενεργεί συχνά ο Θεός? Όταν όλα είναι σιωπηλά, αυτός χτίζει την ανατροπή. Και γι' αυτό το Σάββατο πρέπει να αποκτήσει νέο νόημα. Δεν είναι μια χαμένη μέρα. Είναι ιερή μέρα. Είναι η μήτρα της Ανάστασης. Είναι ο χώρος όπου κυοφορείται το νέο. Εκεί που ο πόνος αρχίζει να μεταμορφώνεται σε δόξα. Εκεί που η φαινομενική ήττα αρχίζει να μετατρέπεται σε νίκη. Και όλα αυτά γίνονται χωρίς φανφάρες, χωρίς πρωτοσέλιδα, χωρίς να το αντιληφθεί κανείς. Αλλά συμβαίνει. Η σιωπή του Θεού δεν είναι ποτέ απουσία. Συχνά είναι κρυφή ένταση. Είναι βάθος στη δράση. Είναι το παρασκήνιο μιας καμπής. Αυτή η αποκάλυψη αλλάζει τον τρόπο που αντιμετωπίζουμε τις περιόδους που δεν ακούμε τίποτα, όταν προσευχόμαστε και ο ουρανός φαίνεται σιωπηλός. Όταν περιμένουμε και δεν κουνιέται τίποτα. Όταν πιστεύουμε και όμως οι συνθήκες παραμένουν ίδιες. Αυτές οι μέρες δεν έχουν αξία. Είναι τα πνευματικά μας Σάββατα. Είναι οι χώροι μεταξύ πόνου και θεραπείας, μεταξύ απώλειας και αποκατάστασης, μεταξύ του τέλους κάτι και της γέννησης κάτι πολύ μεγαλύτερου. Και το να ξέρεις αυτό δεν σβήνει τον πόνο, αλλά ενισχύει την ελπίδα. Η Ανάσταση
δεν θα είχε τον ίδιο αντίκτυπο χωρίς τη σιωπή του Σαββάτου. Η κραυγή ζει έχει νόημα μόνο επειδή υπήρχε πριν την κραυγή πέθανε, και ανάμεσα σε αυτές τις δύο πραγματικότητες υπήρχε μια ολόκληρη μέρα αναμονής, όπου τίποτα δεν φαινόταν να αλλάζει, αλλά όλα ετοιμάζονταν. Έτσι λειτουργεί ο Θεός. Δημιουργεί ενώ κανείς δεν βλέπει. Σχηματίζεται στο σκοτάδι. Δίνει ζωή σε μέρη όπου το τέλος έχει ήδη δηλωθεί. Και όταν η πέτρα τελικά κυλήσει μακριά, δεν είναι απλώς ένα σώμα που φεύγει από τον τάφο. Είναι μια νέα πραγματικότητα που αναδύεται. Η ομορφιά όλων είναι η συνειδητοποίηση ότι ο Θεός μας ειδικεύεται στο να ενεργεί στο αόρατο. Δεν χρειάζεται σκηνή. Δεν εξαρτάται από την αναγνώριση. Δεν περιορίζεται στο άμεσο. Το πλάνο του έχει ρυθμό, έχει διαδικασία, έχει χρόνο. Και το κομμάτι μας είναι να εμπιστευόμαστε. Ακόμα και στο σκοτάδι, ακόμα και στο ημίχρονο, ακόμα και όταν η σιωπή φαίνεται πολύ μεγάλη, γιατί εκεί ακριβώς η ελπίδα γίνεται πιο ζωντανή. Όχι η ελπίδα που περιμένει γρήγορες απαντήσεις, αλλά αυτή που είναι αγκυροβολημένη στη βεβαιότητα ότι κάνει αυτό που υποσχέθηκε, ακόμα και όταν κανείς δεν το βλέπει. Αυτή η σιωπή που προηγείται της Ανάστασης είναι και πρόσκληση. Ένα κάλεσμα για να μάθουμε να αναπαυόμαστε στον Θεό, ακόμη και χωρίς να καταλαβαίνουμε τα πάντα. Είναι μια υπενθύμηση ότι δεν είμαστε μόνοι τα δικά μας Σάββατα, ότι ακόμα και όταν όλα μέσα μας φωνάζουν «τέλειωσε», υπάρχει μια πιο βαθιά φωνή που λέει «ετοιμάζεται». Ότι ακόμη και όταν η πραγματικότητα φαίνεται χωρίς νόημα, η Βασιλεία συνεχίζει να προχωρά. Αργά, σιωπηλά, αλλά ασυναγώνιστα. Και το πιο απίστευτο είναι να ξέρεις ότι μετά από αυτό το Σάββατο τίποτα δεν θα είναι ξανά το ίδιο. Ό,τι ήταν αδύνατο έχει ήδη ξεπεραστεί. Ο θάνατος έχει ήδη νικηθεί. Ο χωρισμός έχει πλέον ακυρωθεί. Η γέφυρα μεταξύ Θεού και ανθρωπότητας έχει αποκατασταθεί. Όλα ξεκίνησαν εκεί, στη μέση της σιωπής. Μην υποτιμάτε λοιπόν τις μέρες που νομίζετε ότι τίποτα δεν συμβαίνει. Γιατί μπορεί ακριβώς αυτές τις μέρες να ράβεται η νίκη στα παρασκήνια. Και όταν εκδηλωθεί, θα συνειδητοποιήσετε ότι η σιωπή ήταν στην πραγματικότητα ένας χώρος θεϊκής κυοφορίας. Γράψε εκεί. Και εγώ είμαι σε αυτό το ταξίδι. Εάν το έχετε φτάσει ως εδώ, είναι επειδή αυτό το θέμα σας άγγιξε με κάποιο τρόπο και είμαι χαρούμενος που περπατήσαμε μαζί αυτό το βαθύ ταξίδι. Το να μιλάμε για το τι έκανε ο Ιησούς τις ημέρες μεταξύ του Σταυρού και της Ανάστασης δεν είναι απλώς να κοιτάξουμε το παρελθόν, αλλά αφήνουμε αυτή την αλήθεια να μεταμορφώσει τον τρόπο που ζούμε σήμερα. Εάν αυτό το περιεχόμενο σας έκανε νόημα, εκμεταλλευτείτε την ευκαιρία για να εγγραφείτε στο κανάλι εδώ. Φέρνουμε πάντα αντανακλάσεις όπως αυτή που ξεπερνούν την επιφάνεια και που μπορούν να σας βοηθήσουν να δείτε πιο καθαρά τι κάνει ο Θεός ακόμα και σε στιγμές που όλα φαίνονται σιωπηλά. Αφήστε ένα σχόλιο παρακάτω με τη φράση «Είμαι μαζί σου μέχρι το τέλος» για να ξέρω ότι ήσασταν εδώ μέχρι την τελευταία στιγμή και επίσης για να ενισχύσουμε αυτόν τον χώρο ανταλλαγής όπου κάθε λέξη έχει αξία. Και φυσικά, αν σε κάποιο σημείο αυτού του βίντεο κάτι σας μίλησε απευθείας, αφήστε ένα like. Δεν είναι απλώς ένα κουμπί. Είναι ένας τρόπος να δείξετε ότι αυτή η συνομιλία είχε νόημα. Υπάρχει ένα βίντεο εδώ που συμπληρώνει αυτό το θέμα και μπορεί να επεκτείνει το όραμά σας ακόμα περισσότερο. Κάντε κλικ και μείνετε μαζί μου εκεί. Ας συνεχίσουμε μαζί αυτό το ταξίδι.